Κύριε Φυλαχτή, είναι φανερό ότι όλα ξεκινούν από τον πυλό για να φτάσουμε σε αυτά τα έργα τέχνης από Προύντζο. Να δούμε τη διαδικασία. Λοιπόν, αρχίζουμε με τον πυλό, σαν την πρώτη ύλη. Κατασκευάζουμε το πρότυπο έργο και μετά χρησιμοποιούμε υγρό λάστιχο για να αποτυπώσουμε το έργο μας. Για να στηριχτεί όμως το λάστιχο γύρω από το έργο, πρέπει να του βάλουμε ή fiberglass ή γύψο. Μιλούμε ότι αυτό είναι το καλούπι που γίνεται. Ναι, προσπαθούμε να κάνουμε ένα καλούπι τώρα για να αντιγράψουμε το πρότυπο έργο. Στο καλούπι που θα κάνουμε από λάστιχο βάζουμε μέσα κερί, μετά το βουτάμε σε έναν χυλό από κεραμικό, στη συνέχεια του βάζουμε άμμο. Δηλαδή αλήφεται ουσιαστικά από το... όλο το κέρενο πρέπει να αληφθεί με αυτόν το πυλώδες υγρό και μετά το περιχύνουμε με άμμο για να σταθεροποιηθεί. Το αφήνουμε να ξεραθεί και ακολουθούμε αυτήν τη διαδικασία περίπου 10 φορές για να αποκτήσει ένα στρώμα περίπου 1,5 πόντο. Όταν στεγνώσει το κεραμικό, τι γίνεται, μπαίνει στο φούρνο? Όταν στεγνώσει το κεραμικό, το βάζουμε στο φούρνο αποκέρωσης για να αφαιρεθεί το κερί μέσα και στον όγκο που βαστά το κερί θα χυθεί το μέταλλο. Προφανώς σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Περίπου η αποκέρωση γίνεται μέχρι 1050 βαθμούς. Και πόση ώρα διαρκεί? Διαρκεί περίπου 3 ώρες. Όταν τελειώσει η αποκέρωση, πλώνουμε τα καλούπια μας τον άμμο. Λιώνουμε το μέταλλο. Χύνουμε το μέταλλο μέσα στο καλούπι. Τα αφήνουμε περίπου μια ώρα για να σταθεροποιηθεί το μέταλλο. Και μετά αφαιρούμε το κεραμικό που είναι γύρω από το μέταλλο, κόβουμε τους σωλήνες εξαρισμού και εισρωής του μετάλλου και μετά γυαλίζουμε το έργο μας. Φυσικά αυτή η διαδικασία είναι χρονοβόρα και τα περισσότερα μας έργα τρώνε τουλάχιστον από 50 ώρες και πάνω. Φίλιππε, θα έλεγα ότι η γυναικεία φιγούρα κυριαρχεί στη δουλειά σου. Αυτό σημαίνει ότι είσαι λάτρης του γυναικείου φίλου? Η γυναίκα είναι το πάνω. Είναι πολύ σημαντική η δήλωση. Λοιπόν, πώς ξεκίνησε η ιδέα του να ασχοληθείτε με την γλυπτική? Γνωρίζω ότι και οι δύο σας δεν έχετε πάρει μαθήματα γλυπτικής. Σωστό. Βασικά είσαστε αυτοδίδακτοι. Σωστό. Και το να δημιουργήσεις έναν καλλιτεχνικό χιτήριο είναι ακόμη πιο δύσκολα πράγματα, ιδιαίτερα στην Κύπρο. Βεβαίως. Το λόγο που ασχολήθηκα με γλυπτική είναι ότι ήθελα να εκφράσω τα αισθήματα μου. Δεν μπορούσα να εκφράσω με λόγια, οπότε αναγκάστηκα να τα εκφράσω πάνω στον πυλό, με την τέχνη. Ο δεύτερο λόγο είναι ότι στη ζωή πρέπει να αφήσουμε κάτι. Μετασχολώντας με την γλυπτική, φεύγοντας, θα αφήσω κάτι στις επόμενες γενναίες. Τώρα, αν είναι αξιοσημείωτο ή όχι, θα το κρίνει ο κόσμος. Μαθήτευσες πουθενά
Πήρες κάποια πρώτα μαθήματα από κάποιον? Βασικά πήρα μαθήματα κεραμικής στα μορφωτικά του Υπουργείου Παιδείας, αλλά πάνω σε αγκιοπλαστική, όχι πάνω σε γλυπτικό. Η γλυπτική είναι τελείως διαφορετικό. Ακολούθως είναι πολύ μου όρεξη, ο πολύς ο χρόνος, οι πολλές οι ώρες που έφεραν αυτό το αποτέλεσμα, που πιστεύω είναι αρκετά σημαντικό. Αυτή η ιδέα έγινε πραγματικότητα, πήρε σάρκα και οστά. Φέτος ουσιαστικά. Ξεκινήσατε πριν 3 χρόνια, δειλά-δειλά. Πόσο δύσκολο ή πόσο εύκολο ήταν αυτό για σας? Βασικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο, τα προβλήματα ήταν τεράστια. Οι ώρες που κατανάλωσα για το χιτήριο βασικά ήταν περιοριστές, χωρίς κόπο, χωρίς να λογαριάσω ώρες, Σάββατα, Κυριακές, γιορτές. Αλλά το αποτέλεσμα είναι πλέον εμφανές. Το να στήσεις όμως ένα χιτήριο δεν είναι εύκολο πράγμα. Εσείς πώς τα καταφέρατε? Βασικά πήγαμε στο χιτήριο και δουλεύουμε ότι ήθελα να βγάλουμε, δουλεύουμε ένα μόνιμο υλικό. Προηγουμένως είχαμε τα έργα σε τσιμέντο. Αλλά δεν ήταν μόνιμο υλικό και θεώρησα καθήκον μου όταν προσφέρω ένα έργο σε κάποιον ο οποίος αγοράζει κάποιον έργο δικό μου, να είναι αιώνιο. Οπότε έπρεπε να πάμε πάνω στο πούντζαμα, στο χιτήριο. Το κόστος της κατασκευής ενός λιπτού σε χιτήριο είναι πάρα πολύ ψηλό. Οπότε ήταν αδύνατο για μένα με τη σειρά που έχω τον έργο γύρω στα 60 έργα να κατασκευάσω στην Ελλάδα. Οπότε έπρεπε να βρω μια άλλη λύση. Οπότε δημιουργήσαμε το χιτήριο το δικό μας ώστε να περιορίσουμε τα κόστα και να είναι πιο κοντά προς τα έργα μου. Διότι όταν τα στείλω τα έργα στην Ελλάδα δεν θα είμαι παρακολουθώ τη δουλειά από την αρχή μέχρι το τέλος. Οπότε τώρα όλο το έργο είναι αποκλειστικά δικό μου. Τώρα σε έρχομαι στη θεματογραφία. Αν προσέξετε, τα έργα μου είναι μια σειρά από πουλιά. Τα πουλιά, η σειρά ονομάζονται αφηγή. Είναι η έξοδος του κάθε ανθρώπου που προσπαθεί να φύγει από τα προβλήματα του. Αλλά όσο και προσπαθεί να φύγει από τα προβλήματα μας, πάντα το πρόβλημα υπάρχει. Αυτό θα δείτε πουλιά τα οποία είναι πληγωμένα. Φτερούγες ανάποδες, φτερούγες πληγωμένες. Είναι κάθε άνθρωπος έχει κάποιο πρόβλημα. Με τη τάση να φύγει από το πρόβλημα του, έχω δημιουργήσει τα πουλιά. Έχω μια σειρά έργα από την οικογένεια, το οποίο είναι η βάση της κοινωνίας, της ζωής. Στα έργα της οικογένειας δείχνονται αλληλοεξάρτηση της οικογένειας, του πατέρα, της μητέρας και του παιδιού. Ακολούθως υπάρχει σειρά θέματα από το γεγονότα της Κύπρου. Ένα από τα πιο αγαπημένα μου έργα είναι το έργο του Νοσταλγία, το οποίο είναι καθαρά έβγηκε τις 15 Αυγούστου ακούγοντας τραγούδια του Νταλάρα. Και υπάρχει και η σειρά των ερωτικών, τα οποία είναι έργα που έχουν θέμα των μήλων, των ρόβιν, τα οποία είναι σύμβολα γονιμότητος και έρωτος. Και ο αμόχωστος που βρίσκεται μέσα από όλα αυτά? Σε κάθε έργο βρίσκεται αμόχωστος.